Ξέρω ότι σου είναι δύσκολο, αλλά θα πρέπει να επικοινωνήσεις με όλους. Πασό. Είμαι θετικός στο AIDS. Βεζινάδικο, γιατρέ! Δεν καμιέμαι με τους οδηγούς. Δεν κοιτάτε τη δουλειά σας, λέγω. Αφήστε μας λίγο μόνους. Είναι οικογενειακό το ζήτημα, δεν το βλέπετε! Έτσι βρέθηκα με ένα διαζύγιο. Βρέθηκα με αυτό το πράγμα μέσα μου. Γιατί μου τα λες όλα αυτά? Αν το τεστ βγει θετικό, δεν θέλω να κάνεις ό,τι έκανα εγώ. Μου πήρε ένα χρόνο για να καταλάβω ότι η ζωή δεν τελειώνει όταν είσαι φορέας. Μαμά. Προσπαθούν να μιλήσουν στους νέους στη δική τους γλώσσα, με το δικό τους κώδικα. Σκέφτεσαι κάτι άλλο? Έσπασε. Έλα, μόνο μου, αφού με ξέρεις. Για στάσου ρε Θάλια. Και πού να το ξέρω. Κατάλαβα. Τι ύφος είναι αυτό, Έλα μωρέ, τι φταίω να με Για να σου πω. Κοριτσάκι μου, πολλοί έχουμε κάνει βλακίες. Κανείς όμως δεν σου είπε να μην προσέξεις. Πόσο καιρό το ξέρεις ότι σωρώθηκε? Μυρτώ, πρέπει να ξέρω. Γιατί είσαι εδώ?